Κυρίες και κύριοι, είναι αλήθεια πως για να φτάσετε σήμερα εδώ στη Βουλή να νομιμοποιήσετε αυτό το τερατούργημα, έχετε επιστρατεύσει μπόλικο θράσος, μαζί φυσικά με πολλά ψέματα και συκοφαντίες. Απολύτως αναμενόμενο βέβαια. Τέτοιοι είστε. Μόνο ψέματα θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε για τα τόσα νέα αντεργατικά μέτρα που δεν αφήνουν τίποτα όρθιο. Μόνο με συκοφαντίες για το οργανωμένο, το αγωνιζόμενο, το ζωντανό συνδικαλιστικό κίνημα θα μπορούσε μια κυβέρνηση σαν και τη δική σας να υπερασπιστεί τις ανατροπές του αιώνα στο εργασιακό τοπίο. Όμως, ό,τι και αν κάνετε, ακόμα και αν οι βουλευτές σας ψηφίσουν τελικά αυτό το αντεργατικό νομοσχέδιο, ακόμα και αν αυτό το σκουπίδι γίνει νόμος του αντιδραστικού κράτους σας και των μηχανισμών του, ξέρετε καλά πως ούτε για μια στιγμή δεν πρόκειται να νομιμοποιηθεί στη συνείδηση των εργαζομένων. Εκεί έχει οριστικά καταδικαστεί. Το φώναξαν δεκάδες χιλιάδες εργαζόμενοι, άνεργοι, στις μεγάλες απεργιακές συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα που αψήφισαν τρομοκρατία, εκβιασμούς, αλλά και τις τρικλοποδιές που προσπάθησαν να τους βάλουν οι εργατοπατέρες. Για να χρησιμοποιήσω τις δικές σας εκφράσεις, τις εκφράσεις του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, επίσης του Κινάλ, δηλαδή του Πάλε Πασόκ, αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ βεβαίως. Η μητέρα των μαχών για τον κύριο Τσίπρα και το κόμμα του παραλίγο να τελειώσει πριν καλά-καλά αρχίσει. Παρόλα αυτά όμως, δεκάδες χιλιάδες εργαζόμενοι σε όλη τη χώρα, πολλοί και για πρώτη φορά, έστειλαν ήδη εκεί που ανήκει το νομοσχέδιο αυτό. Αποστόμωσαν με την αποφασιστικότητά τους τα παπαγαλάκια σας. Το νομοσχέδιό σας, κύριε Χαντζηδάκη, δεν χρειάζεται να σας το πω εγώ, το ξέρετε, πως δεν είναι άλλο ένα ακόμα αντεργατικό νομοσχέδιο, σαν για αυτά που έχει να επιδείξει από την Υπουργική του Θητεία ο κύριος Βρούτσης, πριν η κυρία Αχτσιόγλου ή η προηγούμενη Υπουργή του Πασόκ. Μην ανησυχείτε λοιπόν, μην έχετε το άγχος που το εκφράζετε εδώ μέσα ή στα κανάλια τσιρίζοντας. Έχετε ήδη εξασφαλίσει τη θέση σας δίπλα και πάνω από τους προκατόχους σας, από προηγούμενες κυβερνήσεις που νόμο το νόμο έστρωσαν το έδαφος για να μπορείτε εσείς σήμερα να δώσετε συντριπτικό χτύπημα σε εργασιακά δικαιώματα με την κατάργηση του οκταώρου, τον περιορισμό της συνδικαλιστικής δράσης. Μπορείτε να καυχέστε ότι τους ξεπεράσατε σε αντεργατικότητα, σκοταδισμό, γιατί το δικό σας νομοσχέδιο παρεμβαίνει κατευθείαν στην καρδιά των εργασιακών δικαιωμάτων, που είναι ο σταθερός ημερήσιος χρόνος εργασίας. Τον τελευταίο λόγο όμως τον έχουν οι εργαζόμενοι, οι εργάτες, οι εργάτριες που ξέρουν καλά τι θα πει εκμετάλλευση, τι ζουν καθημερινά στο πετσί τους. Τον τελευταίο λόγο τον έχουν οι νέοι και οι νέες που ήδη βιώνουν τις βέλτιστες ευρωπαϊκές πρακτικές, δεν χρειάζονται μαθήματα από κανέναν σαν εσάς. Τον τελευταίο λόγο τον έχουν όλοι αυτοί, η πλειοψηφία του λαού, που αν συνειδητοποιήσουν τη δύναμή τους, τη δύναμη του συλλογικού ανυποχώρητου αγώνα, μπορούν όχι μόνο να χρηστεύσουν τον νόμο σας, αλλά μπορούν να πάρουν και τη ζωή τους στα χέρια τους, να διεκδικήσουν σύγχρονα δικαιώματα στη δουλειά και τη ζωή. Το φόβο τους να έχετε, και όπως φαίνεται τον έχετε. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απόδειξη γι' αυτό από αυτό το νομοσχέδιο. Γιατί πέρα από το ξεχύλωμα του εργάσιμου χρόνου, επιχειρείτε να στήσετε στο απόσπασμα και τη συνδικαλιστική δράση και το απεργιακό δικαίωμα, επεκτείνοντας βέβαια παλιότερους νόμους, ιδιαίτερα τελευταία του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί λοιπόν τα κάνετε όλα αυτά, αφού όπως λέτε εσείς και τα καλοπληρωμένα φερέφωνα του συστήματός σας, οι αγώνες, οι απεργίες, είναι κάτι το ξεπερασμένο, κάτι το αναποτελεσματικό. Και τα κάνετε μάλιστα σε μια περίοδο που το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα δεν βρίσκεται και στα πάνω του, το αντίθετο. Λόγω και της χρόνιας διαλυτικής δράσης του κυβερνητικού και εργοδοτικού συνδικαλισμού τόσα χρόνια παραμένει σε υποχώρηση.
Η απάντηση είναι αυτονόητη. Φοβόσαστε τη δύναμη των εργαζομένων. Φοβάστε όλους αυτούς που αν το αποφασίσουν μπορούν να πάρουν αμπάριζα εσάς και όλο το βάρβαρο σύστημα που εσείς υπηρετείτε. Με ψέματα λοιπόν, συκοφαντίες, πολύ θράσος, σας το αναγνωρίζουμε αυτό, προσπαθείτε να βαφτίσετε το μαύρο άσπρο, να παρουσιάσετε το νομοσχέδιό σας ως δήθεν φιλεργατικό. Γελάνε εκεί πέτρες. Αυτό που ονομάζεται εξυγχρονισμό αφορά μόνο την ολιγαρχία του πλούτου. Το μεγάλο κεφάλαιο και το πώς στις σημερινές συνθήκες, αυξάνοντας την εκμετάλλευση των εργαζομένων, θα κατοχυρώσει και θα αυξήσει παραπέρα τα κέρδη του. Για τους εργαζόμενους όμως, ακόμα για τους νέους που δεν έχουν καν γνωρίσει δικαιώματα και κατακτήσεις, έστω σαν αυτά που είχαν οι γονείς τους, οι παππούδες, οι γιαγιάδες τους, αποτελεί μεγάλο πισωγύρισμα. Ποτέ και πουθενά στον κόσμο δεν συναντήθηκαν, ούτε πρόκειται να συναντηθούν τα πραγματικά δικαιώματα των εργαζομένων με τα κέρδη και τα προνόμια των βιομηχάνων, των εφοπλιστών, των τραπεζιτών, των μεγαλοεπιχειρηματιών. Όλων όσων δηλαδή αυτών τα συμφέροντα των οποίων εκπροσωπείτε εσείς, αν και αποτελούν μια ισχνή κοινωνική μειοψηφία. Γιατί η κερδοφορία και η ανταγωνιστικότητα προϋποθέτει ένταση της εκμετάλλευσης, τσάκισμα δικαιωμάτων. Και για να παραφράσω το σύνθημα της απαξιωμένης ΓΕΣΕ, η ανάπτυξη χρειάζεται εξαθλιωμένους εργαζόμενους. Οι νέες αντεργατικές αλλαγές είναι τα νέα προαπαιτούμενα και για την ένταξη στο Ταμείο Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπετε. Αυτό είναι το νέο σούπερ μνημόνιο, αυτό που εσείς ονομάσατε Ελλάδα 2.0 και ο ΣΥΡΙΖΑ Ελλάδα Plus. Γι' αυτό δεν πρόκειται τελικά να καταργήσετε αυτό το νόμο, κύριε Τσίπρα, όπως ακριβώς δεν καταργήσατε και τα άλλα μνημόνια, αλλά ψηφίσατε και καινούρια. Γιατί όρος για τα 340 δισεκατομμύρια του Ταμείου που θα καταλήξουν πάλι στις τσέπες των επιχειρηματικών ομίλων είναι η μετατροπή όλης της χώρας σε μια απέραντη ειδική οικονομική ζώνη φθηνής εργασίας, χωρίς κατοχυρωμένα δικαιώματα και με απαγόρευση της συνδικαλιστικής δράσης. Κάθε νομοθετική πρωτοβουλία λοιπόν που κινείται γύρω από τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας δεν μπορεί να είναι προς όφελος των εργαζομένων. Είναι από χέρι αντεργατική. Γιατί η διευθέτηση είναι ουσιαστικά η κατάργηση του σταθερού ημερήσιου χρόνου. Η κατάργηση του σταθερού ημερήσιου χρόνου ανάπαυσης. Αυτή βέβαια είναι εδώ και χρόνια η επιδίωξή σας. Όλων σας, όλων έχετε κυβερνήσει μέχρι σήμερα. Γιατί αυτός είναι ο κρυφός αλλά και ο φανερός πόθος των βιομηχάνων, των εφοπλιστών, των τραπεζιτών. Και εσείς κάνετε ό,τι περνάει από το χέρι σας για να τον εκπληρώσετε. Υπηρετείτε αυτούς που σας φτύνουν και από πάνω, όπως ο εφοπλιστής Λασκαρίδης, για να μην πω τίποτα χειρότερο. Εδώ ακριβώς, στη διευθέτηση του ημερήσιου χρόνου εργασίας, βρίσκεται ο μηχανισμός εκμετάλλευσης των εργαζομένων, η οποία απογειώνεται με αυτό το νομοσχέδιο. Θα μας πει ξανά ο κύριος Χατζηδάκης ότι αυτά τα ακούει από τη δεκαετία του 80, από τότε που ήταν φοιτητής. Τότε κάτι θα έχει διαβάσει και από τότε ή τουλάχιστον θα έχει ακούσει και για το κεφάλαιο του Μάρξ, για όλο αυτό το μηχανισμό της εκμετάλλευσης. Ίσως επίσης ο κύριος Χατζηδάκης εδώ δίπλα έχει ακούσει πως πριν αρκετές δεκαετίες ακόμα είχε υπολογιστεί επιστημονικά ότι ο χρόνος εργασίας που είναι αναγκαίος για την εξασφάλιση των μέσων επιβίωσης του εργαζόμενου, της οικογένειάς του, για τη συντήρηση και ανάπτυξη της κοινωνίας δεν ξεπερνούσε τις 3 ώρες δουλειάς στα μεγάλα εργοστάσια. Τόσες μόνο χρειαζόταν. Αυτές οι ώρες δουλειάς στις σύγχρονες τότε επιχειρήσεις ήταν υπεραρκετές για να πληρώνονται οι μισθοί, οι κοινωνικές παροχές και η κοινωνική ασφάλιση για τους εργαζομένους. Οι υπόλοιπες ώρες μέχρι το 8ωρο ήταν η λεγόμενη υπεραξία, η απλήρωτη δουλειά που πήγαινε κατευθείαν στην τσέπη του εργοδότη, του καπιταλιστή. Καταλαβαίνει κανείς πόσο μεγαλώνει σήμερα αυτή η υπεραξία
με την είσοδο τόσων νέων τεχνολογιών στην παραγωγή, με την εκτείναξη της εντατικοποίησης, της παραγωγικότητας. Καταλαβαίνει κανείς πόσο επίσης μεγαλώνει η εκμετάλλευση με την αύξηση του χρόνου εργασίας πέρα από τις 8 ώρες. Γι' αυτό η κατάργηση του σταθερού ημερήσιου χρόνου εργασίας είναι εδώ και δεκαετίες στην καρδιά των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα, όλοι σας, στην κυβερνητική σας θητεία εδώ και χρόνια, προσπαθείτε να θέσετε σε πλήρη εφαρμογή την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, να περάσετε μέτρα που από κοινού βέβαια έχετε συναποφασίσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα το είχατε καταφέρει, όπως το κατάφεραν σε κάποιες άλλες ευρωπαϊκές χώρες, αν στη χώρα μας δεν υπήρχαν οι αγώνες, οι αντιστάσεις του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος. Είμαστε υπερήφανοι γιατί εμείς σαν κόμμα δώσαμε όλες μας τις δυνάμεις στην ανάπτυξη αυτών των αγώνων, οι οποίοι έβαλαν εμπόδια, καθυστέρησαν αντεργατικές ανατροπές, αυτές δηλαδή που φέρνετε σήμερα. Δεν έχει άδικο ο Υπουργός Εργασίας που μονότονα επαναλαμβάνει πως οι ρυθμίσεις αυτές ισχύουν στην Ευρώπη, πως δεν είναι δικές του ακριβώς πατέντες. Έχει δίκιο. Είναι βγαλμένες από τα πιο αντιδραστικά εγχειρίδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την εποχή ακόμα της ΕΟΚ, σας θυμίζουμε. Θυμάστε την περίφημη λευκή βίβλο για την εργασία στις αρχές της δεκαετίας του 90, την οποία εμείς ως κόμμα τυπώσαμε και διακινήσαμε στους εργαζόμενους για να μάθουν να τους ενημερώσουμε για τη μαυρίλα που θα καλύψει εργασιακά δικαιώματα. Θυμάστε την περίφημη μετά flexicurity, την ευελιξία και ασφάλεια, την ευαλφάλεια, μια έννοια που εφήβραν τα επιτελεία της Ένωσης για να περιγράψουν το νέο τοπίο στις εργασιακές σχέσεις. Πάνω σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, πατήσατε όλοι σας, η μια μετά την άλλη, οι κυβερνήσεις. Ο ένας έδινε την αντιλαϊκή σκυτάλη στον επόμενο. Όλοι σας έχετε λερωμένη τη φωλιά σας, γιατί όλοι σας πορευτήκατε με πηξίδα τη στρατηγική αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οδηγίες της, τις βέλτιστες τάχα ευρωπαϊκές πρακτικές. Και τώρα μας λέτε ότι αυτά ισχύουν στην αγορά εργασίας, λες και αυτά όλα έγιναν από μόνα τους. Όλοι σας είχατε ως κοινό σημείο αναφορά στην οδηγία 88 του 2003, την οδηγία δηλαδή που αποκαλεί κανονικότητα τις 13 ώρες εργασίας την ημέρα. Και επιτρέπει διάλειμμα για ανάπαυση μέσα στο 24ωρο, μέσα στη μέρα 11 ώρες. 13 ώρες δουλειά και σερή, 11 ώρες ύπνο, άντε κάτι και να τσιμπήσεις για φαγητό. Κοιμάσαι, δουλεύεις, τίποτα άλλο. Πάβεις έτσι να λέγεσαι άνθρωπος. Ο καπιταλιστής σου επιτρέπει να ζεις μόνο για να του βγάζεις εμπόρευμα, χρήμα. Και από το πολύ χουβαρνταλίκι του προβλέπει έως και 12 συνεχόμενες μέρες εργασίας χωρίς ρεπό, χωρίς σταματημό. Κάπως έτσι η Ευρώπη των λαών, η Ευρωπαϊκή Ένωση, που κατά τον ΣΥΡΙΖΑ μπορεί και να αλλάξει, να γίνει πιο φιλεργατική, πιο ανθρώπινη, άνοιγε τις πύλες της κολάσεως, της εργασιακής κόλασης. Για άλλη μια φορά αποδεικνύεται πως αυτές οι ενώσεις των καπιταλιστών μόνο χειρότερες μπορούν να γίνονται για τους λαούς. Με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, η εργασία και η ανάπαυση μετριέται πλέον όχι στις 24 ώρες που έχει η μέρα, αλλά σε περίοδο αναφοράς, εβδομάδας ή και μηνών. Το 2011, με το πρώτο μνημόνιο, η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ έκανε νόμο αυτή την οδηγία σε πρώτη φάση για δεκάωρη δουλειά. Θέλετε να σας θυμίσουμε ποιοι ήταν οι εισηγητές και οι βουλευτές που την υπέγραψαν? Κεντρικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ, που σήμερα είναι κεντρικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Η κυρία Ξενογιανακοπούλου, ο κύριος Ραγκούσης, μαζί φυσικά με την κυρία Κατσέλη τότε. Και αν αναγκαστήκατε τότε να θέσετε ως όρο για την εφαρμογή της
να προβλέπετε σε συλλογική σύμβαση των εργαζομένων με τα σωματεία σας, με τα σωματεία τους, το κάνατε για να ρίξετε μόνο στάχτη στα μάτια των εργαζομένων που εκείνη την περίοδο βρέθηκαν μαζικά πάλι στους δρόμους του αγώνα. Αφού λοιπόν κάνατε τη βρώμικη δουλειά, αφού στρώσατε το έδαφος, αφού νομιμοποιήσατε στη συνείδηση των εργαζομένων τη λογική αυτή της διευθέτησης, τώρα παριστάνετε ότι διαρριγνύετε τα ημάτια σας για τη διευθέτηση της Νέας Δημοκρατίας. Λες και υπάρχει καλή και κακή διευθέτηση. Τώρα, τι κάνει ακριβώς η Νέα Δημοκρατία? Αφαιρεί τον ελάχιστο αυτό όρο της ύπαρξης συλλογικών συμβάσεων, καθιερώνει τη δεκάωρη δουλειά, η οποία θα επιβάλλεται από τους εργοδότες πλέον με ατομικές συμβάσεις εργασίας. Αυτό, σε πολύ απλά ελληνικά, κύριε Χατζηδάκη, δεν είναι η κατοχύρωση του οκταώρου όπως κοροϊδεύεται, αλλά η πλήρης κατάργησή του. Για πρώτη φορά αναγράφεται σε νομοσχέδιο το εξής εξωφρενικό, ότι οι δύο επιπλέον ώρες πέραν του οκταώρου δεν θα πληρώνονται, αλλά θα επιστρέφουν πίσω με άδειες και ρεπό όταν θα πέφτει η δουλειά μετά από εβδομάδες και μήνες. Ξέρετε τι θα είναι αυτές οι παραπάνω δύο ώρες δουλειά, οι οποίες δήθεν θα πληρώνονται σε ρεπό? Δανεικά και αγύριστα. Έτσι το λέει απλά ο λαός μας. Όταν και αν το επιτρέψουν οι συνθήκες, δηλαδή οι δουλειές και τα κέρδη του μεγάλου εργοδότη, τότε ναι, οι εργαζόμενοι θα παίρνουν και το ρεπό τους. Σας ακούμε πώς το υπερασπίζεστε. Λίγο ακόμη και θα μας πείτε ότι υπάρχουν και εργαζόμενοι που θεωρούν δικαίωμά τους το να δουλεύουν τζάπα 10 ώρες τη μέρα και πως τάχα αυτό το δικαίωμα δεν θα πρέπει να τους το στερήσουμε. Μήπως αυτοί οι εργαζόμενοι δεν θέλουν και καθόλου αμοιβή? Μήπως δουλεύουν μόνο για την εμπειρία, όπως έλεγε και ένας τηλεοπτικός μαϊντανός σας? Παραλίγο και θα μας πείτε πως οι εργαζόμενοι δεν περιμένουν καν να ψηφιστεί το νομοσχέδιό σας. Ήδη κάνουν ουρές έξω από το γραφείο του προσωπάρχη για να υπογράψουν δεκάωρη δουλειά. Έχετε μάλιστα το θράσος να μας εγκαλείτε γιατί δεν θα το ψηφίσουμε. Γιατί μας λέτε να εμποδίσουμε μια νέα μητέρα να δουλεύει καθημερινά δεκάωρα για να βλέπει τα παιδιά της έστω την Παρασκευή? Για πείτε μας ακριβώς, ποιο παιδί θέλει να βλέπει τη μάνα του κάθε Παρασκευή ή κάθε Σαββατοκύριακο και δεν τη θέλει κάθε μέρα να διαβάζει μαζί της, να παίζει μαζί της, να περνάει την ώρα μαζί της? Ποιο παιδί θέλει να βλέπει τη μάνα του εξοντωμένη, τσακισμένη? Και τι νομίζετε πως είναι η μητρότητα? Ένα πεταχτό φιλί για καληνύχτα? Δεν ξέρω τι μυαλά κουβαλάτε, κύριε Χατζηδάκη, αλλά εμείς όσο περνάει από το χέρι μας δεν θα καταδικάσουμε καμιά μάνα, κανέναν πατέρα να μην βλέπει το παιδί του. Γιατί αυτό θα γίνει και τις Παρασκευές, αλλά και τις Κυριακές, που στέλνετε τους εργαζόμενους για δουλειά, αφού επιπλέον καταργείτε την κυριακάτικη αργία για δεκάδες κλάδους. Και ενώ έχετε πει τόσα ψέματα, ανάμεικτα βέβαια με πολλές ανοησίες, για να στηρίξετε τη δεκάωρη δουλειά, την ίδια στιγμή αυξάνετε τον αριθμό των νόμιμων υπεροριών από τις 120 που ισχύει σήμερα στις 150 ώρες. Ταυτόχρονα ορίζεται ο σημερίσιο όριο νόμιμης υπερορίας στις 3 ώρες, οι οποίες αν αθεστούν στο 8ωρο και στη 1 ώρα υπεργασίας φτάνουν τις 12 ώρες δουλειά τη μέρα. Δουλειά ήλιο με ήλιο, με ό,τι αυτό σημαίνει για την υγεία των εργαζομένων. Έχετε υπόψη σας την πρόσφατη έρευνα του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας? Ασφαλώς την έχετε, γιατί την κατέθεσαν ήδη οι βουλευτές του ΚΚΕ. Αποκαλύπτει ότι σε αναπτυγμένες χώρες 745.000 πρόωροι θάνατοι οφείλονται στην υπερεργασία, με βασικές αιτίες καρδιακά προβλήματα, εγκεφαλικά επεισόδια, επειδή οι εργαζόμενοι δούλευαν πάνω από 55 ώρες την εβδομάδα. Η έρευνα εντοπίζει τις ηλικίες 45 με 65 χρόνων και αποκαλύπτει ότι όσοι σε αυτή την ηλικία εργάζονταν πάνω από 55 ώρες
την εβδομάδα είχαν 30% περισσότερες πιθανότητες να πεθάνουν από εγκεφαλικό και 17% παραπάνω πιθανότητες να πεθάνουν από καρδιακό έμφραγμα. Ξέρετε πολύ καλά ότι αυτή η αύξηση των ορών θα έρχεται στους εργοδότες ακόμα πολύ πιο φθηνά. Στους οποίους εδώ που τα λέμε κλείνετε το μάτι σαν να τους λέτε κάντε απολύσεις, διώξτε εργαζόμενους και κρατήστε με απλήρωτη δουλειά λιγότερους όσες ώρες θέλετε αφού η υπερορία θα είναι τζάμπα για να βγάλετε και άλλα κέρδη που θέλετε. Και όλα αυτά τη στιγμή που η επίσημη ανεργία σκαρφάλωσε ξανά πάνω από το εκατομμύριο. Τη στιγμή που εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενοι βρίσκονται διασωληνωμένοι στον αναπνευστήρα των 534 ευρώ της αναστολής. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες και προκειμένου να στηριχθεί η ανάκαμψη και τα κέρδη μετά την πανδημία, δίνεται σήμα στους εργοδότες ότι μπορούν εύκολα να ξεφορτωθούν προσωπικό κάνοντας εύκολες και φθηνές απολύσεις. Τους δίνεται κίνητρα δηλαδή. Ακόμα και στην περίπτωση που δικαιωθούν οι εργαζόμενοι από τα δικαστήρια, δίνεται στον εργοδότη τη δυνατότητα έναντι κάποιου αντιτίμου να μην ξαναπροσλάβει τον απολυμένο. Αυτά όμως που με θράσος ξεστομίζεται, υπάρχουν εργαζόμενοι που δεν τα ακούν και για πρώτη φορά. Τα έχουν ζήσει δηλαδή, τα ζουν. Μιλάω για τους εργαζόμενους στα μεγάλα ξενοδοχεία όλων των τουριστικών νησιών και της Χαλκιδικής, όπου ήδη εφαρμόζεται η διευθέτηση με συλλογική σύμβαση εργασίας που υπόγραψε η Ομοσπονδία των Εργαζομένων, στην οποία πλειοψηφούν οι δικές σας συνδικαλιστικές παρατάξεις, της Νέας Δημοκρατίας, του κύριου Μητσοτάκη και του Κινάλ Πασόκ, της κυρίας Γεννηματά. Οι εργαζόμενοι δουλεύουν ώρες ατελείωτες στα πολυτελή ξενοδοχεία και κάνουν μήνες για να συνέλθουν μόλις τελειώσει η σεζόν. Τώρα, με αυτό το νομοθετικό τερατούργημα θα το κάνουν και χωρίς πρόσθετη αμοιβή και χωρίς συλλογική σύμβαση. Αυτή όμως η διευθέτηση δεν πέρασε στα μεγάλα ξενοδοχεία της Αττικής και άλλων περιοχών της χώρας. Δεν πέρασε αυτή η διευθέτηση, αλλά και σε άλλους κλάδους όπου υπάρχουν σωματεία που συσπυρώνονται και συμπορεύονται με το ΠΑΜΕ και αγωνίζονται, υπογράφουν συμβάσεις προς όφελος των εργαζομένων. Γι' αυτό σήμερα βγάζεται από τη μέση το εμπόδιο της συλλογικής σύμβασης. Το νομοσχέδιό σας δεν νομιμοποιεί απλά τη ζούγκλα που ήδη ζουν όσοι δουλεύουν, διαμορφώνει το ακόμα χειρότερο επόμενο στάδιο της δουλειάς. Χωρίς κανένα δικαίωμα ούτε στην ανάπαυση, στην ψυχαγωγία, στην ξεκούραση, πολύ περισσότερο στην οργανωμένη διεκδίκηση και τη συμμετοχή στα κοινά. Ακούσαμε τον Υπουργό Εργασίας να λέει πως προχωράει μπροστά με ένα νομοσχέδιο το οποίο εξυγχρονίζει το εργατικό δίκαιο, ότι δίνει περισσότερες δυνατότητες, επιλογές, ευκαιρίες στον εργαζόμενο, δίνει παραπάνω δύναμη τελικά στον εργαζόμενο. Πού τα πουλάτε αυτά, κύριε Χατζηδάκη? Στα σαλόνια της τάξης σας? Ξέρετε πολύ καλά πως το εργατικό δίκαιο, κάτω φυσικά παλιότερα και από την πίεση που ασκούσε το εργατικό κίνημα που ήταν πιο δυνατό με τους αγώνες του, αλλά και κάτω από την επίδραση των κατακτήσεων που υπήρχαν σε εργαζόμενους στις πρώην σοσιαλιστικές χώρες, τις πάλε ποτέ, όριζε τη σχέση εργαζόμενου-εργοδότη ως σχέση ανισότιμη αυτό το εργατικό δίκαιο. Προστάτευε με μια έννοια τον εργαζόμενο. Σήμερα ακόμα και αυτό το στοιχειώδες το αναιρείται. Γενικεύοντας ατομικές συμβάσεις, θεωρείται ότι μπορεί η σχέση εργαζόμενου-εργοδότη να είναι μια σχέση ισότιμη. Όλα τα ανάγεται στην ατομική ευθύνη και στην δήθεν ελεύθερη βούληση του εργαζομένου. Όμως στους χώρους δουλειάς δεν επικρατεί η ελεύθερη βούληση των εργαζομένων. Επικρατεί η ελεύθερη βούληση του εργοδότη, η εντολή του εργοδότη. Δηλαδή, εδώ που τα λέμε, μια καθαρίστρια σε ένα εργολαβικό συνεργείο που θα διαπραγματευτεί μόνη της με τον εργολάβο
για να δουλέψει 10 ώρες την ημέρα, χωρίς πρόσθετη αμοιβή. Αυτή ελεύθερα θα επιλέξει. Ένας νέος εργαζόμενος που του λένε ή θα κάνεις αυτά που απαιτεί η επιχείρηση ή περιμένουν πολλοί ακόμα απ' έξω. Ελεύθερα θα επιλέξει. Μια εργαζόμενη μητέρα με τηλεργασία ελεύθερα θα αποφασίσει να κλείσει την κάμερά της και να μην απαντήσει στο τηλέφωνο ή το email του αφεντικού. Μάλιστα, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός για να στηρίξει το νομοσχέδιο λέει πως αυτό θα δώσει δύναμη στον εργαζόμενο και πως οι εργαζόμενοι στις διανομές θα έχουν περισσότερα δικαιώματα. Δεν ξέρουμε αν έχετε ρωτήσει τα νέα παιδιά που εργάζονται πάνω στα δίκυκλα, είτε delivery είτε στις ταχυμεταφορές. Αλλά να σας ενημερώσουμε ότι ιδιαίτερα τους τελευταίους μήνες οι εργαζόμενοι σε αυτούς τους χώρους μετρούν δεκάδες εργατικά ατυχήματα. Έχουν θρηνήσει νεκρούς συναδέλφους τους. Η εντατικοποίηση έχει χτυπήσει κόκκινο με δεκάωρα και δωδεκάωρα πάνω στις δύο ρόδες, που εσείς τώρα έρχεστε να τα μονιμοποιήσετε και να δώσετε παραπέρα ελευθερία στην ασυδοσία της εργοδοσίας, ώστε να τους εξαναγκάζει και με τη βούλα να δουλεύουν από το πρωί έως το βράδυ. Τι θα λύσει η ψηφιακή κάρτα που μας την κοπανάτε ως φάρμακο δια πάσαν νόσων? Και μάλιστα επικαλείστε εργαζόμενους που εργάζονται με τις πλέον ευέλικτες σχέσεις και με ορομίσθιο 2 με 3 ευρώ. Μήπως η ψηφιακή κάρτα θα λύσει την έλλειψη μέτρων προστασίας όταν εκτός από τα ακανόνιστα, τα ατέλειωτα ωράρια, εκτός από την εξάντληση εργάζονται κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες όταν έχει καύσωνα, βρέχει, όταν χιονίζει? Θα λύσει η ψηφιακή κάρτα και το νομοσχέδιό σας την πλήρη ασυδοσία που έχει η εργοδοσία όταν τους ζητά να πληρώνουν από την τσέπη τους τη βενζίνη, τη συντήρηση των μηχανών τους, τον εξοπλισμό τους, δηλαδή με λίγα λόγια την ίδια την ασφάλειά τους? Θα λύσει μήπως η ψηφιακή κάρτα τον εξαναγκασμό που υπάρχει στους χώρους δουλειάς για να υπογράφουν σε κενό χαρτί τους όρους δουλειάς ώστε να μπορούν να έχουν και την επόμενη μέρα μεροκάματο? Θα λύσει τα πάγια αιτήματά τους για την ένταξή τους στα βαρέα και ανθυγιεινά για να έχουν σταθερό εργάσιμο χρόνο, για να μην πληρώνουν τον εξοπλισμό και τα έξοδα συντήρησης, για να έχουν περιορισμένη ακτίνα κίνησης? Όχι απλά δεν τα λύνει, αλλά με τις ανατροπές του αιώνα που φέρνει επιδεινώνει ακόμα περισσότερο τη θέση χιλιάδων νέων εργαζομένων που δουλεύουν ευέλικτα κακοπληρωμένα, τους αφήνει εντελώς ανυπεράσπιστους μπροστά στα συμφέροντα των εργοδοτών τους. Φυσικά, δεν θα μπορούσατε να νομοθετήσετε τις ανατροπές του αιώνα χωρίς να πάρετε και μέτρα για να περιορίσετε τη συνδικαλιστική δράση, να δώσετε ακόμα ένα χτύπημα στο δικαίωμα της απεργίας. Ας είναι καλά ο ΣΥΡΙΖΑ που έκανε τη μισή δουλειά για να έρθετε εσείς τώρα να ολοκληρώσετε. Έλεγε τότε ο κύριος Τσακαλώτος, όταν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ψήφιζε τους περιορισμούς στην απεργία, κάθε εμπόδιο για καλό. Αναρωτιόμαστε, μήπως τώρα που τα εμπόδια στην απεργία είναι ακόμα μεγαλύτερα, είναι ακόμα καλύτερα για τους εργαζόμενους? Τώρα, με αυτό το νομοσχέδιο, η δράση των συνδικάτων είναι κάτι σαν εγκληματική ενέργεια και η απεργία γίνεται πλέον μια, ή θέλετε να την κάνετε, μια συμβολική πράξη. Γιατί βάζετε στο στόχαστρο την απεργία? Για να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος από μειοψηφίες, όπως λέτε? Σε καμιά περίπτωση. Το κάνετε για να μπορεί μια μειοψηφία αυτής της χώρας, μια χούφτα εκμεταλλευτές, να ταλαιπωρούν ελεύθερα και ανενόχλητα τους πολλούς, τους εργαζόμενους, τους ανθρώπους του καθημερινού μόχθου. Βάζετε στο στόχαστρο το δικαίωμα της απεργίας, γιατί ξέρετε ότι η απεργία δεν είναι μόνο οι δεκάδες χιλιάδες που διαδηλώνουν με τα σωματεία τους. Απεργία είναι η μηχανή που σβήνει, η πύλη που μένει κλειστή στο εργοστάσιο, το ρολό που κατεβαίνει στο πολυκατάστημα, ο σβηστός υπολογιστής, το γραφείο που μένει άδειο στην επιχείρηση, το καράβι που μένει δεμένο στο λιμάνι. Και αυτό είναι που πονάει εσάς, αλλά κυρίως
αυτούς που εκπροσωπείτε, τραπεζίτες, εφοπλιστές, βιομηχάνους, μεγαλοξενοδόχους. Η απεργία δεν είναι οι δρόμοι που κλείνουν για να έχουν να λυσάνε κάποιοι πληρωμένοι στα κανάλια όλων αυτών. Η απεργία είναι όπλο στα χέρια των εργαζομένων για να υπερασπίσουν τη δουλειά τους, τα δικαιώματά τους. Και εσείς θέλετε να το κάνετε μια συμβολική ενέργεια. Δεν σας τα είπανε καλά. Εδώ δεν είναι η Ιαπωνία όπου οι εργαζόμενοι απεργούν υποτίθεται δουλεύοντας, βγάζοντας παραγωγή και κέρδη φυσικά για τον καπιταλιστή, φορώντας μόνο ένα περιβραχιόνιο στο μπράτσο. Βάζετε νέα πρόσθετα εμπόδια στη λήψη απόφασης για απεργία. Επιβάλλετε την ηλεκτρονική ψηφοφορία σε συνδυασμό με παλιότερη διάταξη του ΣΥΡΙΖΑ περί υποχρεωτικής συμμετοχής στη Γενική Συνέλευση, που για απεργία θα αποφασίζει τουλάχιστον το 50% των οικονομικά ενεργών μελών του πρωτοβάθμιου συνδικάτου. Έχετε πραγματικά πολύ μεγάλο θράσος. Όταν εσείς οι ίδιοι ψηφίσατε εκλογικό νόμο για τους δήμους και τις περιφέρειες που δίνετε στην πρώτη δύναμη τα 3/5 των δημοτικών και περιφερειακών συμβούλων χωρίς να υπολογίζετε και το μεγάλο ποσοστό αποχής. Όταν από την πρώτη Κυριακή με 43% θα εκλέγεται περιφερειάρχης ο οποίος θα διαχειρίζεται και δισεκατομμύρια και θα καθορίζει τις ζωές χιλιάδων πολιτών. Πώς και ξεχνάτε αλήθεια ότι η ίδια η κυβέρνησή σας έχει πάρει πλειοψηφία σήμερα στη Βουλή και έχει εκλεγεί με λιγότερο από 40% όσων πήγαν να ψηφίσουν. Ποσοστό που στην πραγματικότητα είναι πολύ μικρότερο βέβαια, αν συνυπολογίσουμε και την αποχή, στο σύνολο δηλαδή του λαού, των εγγεγραμμένων στους καταλόγους. Εάν δηλαδή για την κορυφαία δημοκρατική κατ' εσάς διαδικασία προβλέπατε ό,τι προβλέπετε σήμερα για απλούς εργαζόμενους που ζητάνε ένα δίκιο, θα βρισκόσασταν σήμερα στα στρογγυλοκαθεσμένοι στα έδρανα της κυβέρνησης, στις καρέκλες σας, να κουνάτε το δάχτυλο στο λαό και στους εργαζόμενους πώς τα ψηφίζει. Δηλαδή η κυβέρνησή σας εννοούμε να εκλογόταν με το 50-1 των εγγεγραμμένων στους καταλόγους. Δεν απαντάτε, γιατί δεν μπορείτε να απαντήσετε επί της ουσίας. Ψελίζετε μόνο ότι το δημοκρατικό πολίτευμα έχει νόμους, όπως είναι παραδείγματος χάρη η εκλογική νόμη που διαμορφώνουν τις πλειοψηφίες και πρέπει να το τηρούμε. Ακριβώς αυτό σας λέμε λοιπόν, ότι αυτούς τους νόμους σας τους ψηφίζει μια σαθρή πλειοψηφία κάθε φορά. Οι 158 βουλευτές που στην πραγματικότητα ακόμα και της δημοκρατικής αστικής σας τάξης δεν εκπροσωπούν πάνω από 90 βουλευτές, αφού τόσοι αναλογικά είναι το 30% που πραγματικά και ουσιαστικά εκπροσωπούσατε στο λαό τον Ιούλιο του 19 με βάση τους εγγεγραμμένους στους εκλογικούς καταλόγους. Αυτό είναι μόνο ένα μικρό δείγμα της αστικής κοινοβουλευτικής δικτατορίας σας. Και το πάτε παραπέρα. Θέλετε να επιβάλλετε σε σωματεία να μετρούν και οι ψήφοι όσων ψηφίζουν εξ αποστάσεως. Εδώ το πρόβλημα βρίσκεται, όπως και σε όλες βέβαια τις ανάλογες περιπτώσεις της εξ αποστάσεως ψηφοφορίας, στο ποιος διασφαλίζει ότι εργαζόμενοι δεν θα ψηφίζουν, για παράδειγμα, από το γραφείο του διευθυντή, του προϊσταμένου τους, με τον ίδιο πάνω από το κεφάλι τους, ή ότι ακόμα και δεν θα ψηφίζει και ο ίδιος ο διευθυντής τους αντί για τους ίδιους. Αλλά και αυτό ακόμα το απογειώνεται με τον νόμο. Ακόμα και αν οι εργαζόμενοι ξεπεράσουν όλα αυτά τα μεγάλα εμπόδια και αποφασίσουν τελικά απεργία, τότε σειρά έχουν οι απεργοσπαστικοί μηχανισμοί, αφού με το νομοσχέδιο απαγορεύεται ακόμα και τη φυσική παρουσία συνδικαλιστών έξω από τους τόπους δουλειάς τη μέρα της απεργίας για να περιφρουρήσουν τη δημοκρατικά και πλειοψηφικά, όπως λέτε, παρμένη απόφασή τους. Τι σημαίνει αυτό σε απλά ελληνικά? Σημαίνει ότι οι βιομήχανοι, οι μεγαλοεπιχειρηματίες θα μπορούν με απειλές, εκβιασμούς, τραμπουκισμό από τα μαντρόσκυλά τους να φέρνουν απεργοσπάστες για να σπάνε την απεργία, αλλά το σωματείο δεν θα μπορεί να το αποτρέψει. Προετοιμάζεται λοιπόν την επόμενη μέρα με απεργούς να σέρνονται σε δικαστήρια, με την εργοδοτική και κρατική βία να σμπαραλιάζει
κάθε έννοια συνδικαλιστικών ελευθεριών. Ανοίγεται το δρόμο για τη δράση σκοτεινών κύκλων που θα δρούν προβοκατόρικα και οι ενέργειές τους θα χρεώνονται στα συνδικάτα. Ήδη κάποιοι εργοδότες, άλλοι κρατικοί μηχανισμοί, έχουν αρχίσει να στρατολογούν τέτοιου είδους τάγματα εφόδου από τα ορφανά της εγκληματικής Χρυσής Αυγής και άλλους μαύρους φασίστες σκοταδιστές και ανορθολογιστές, αρνητές των πάντων που διαδηλώνουν ενάντια στα εμβόλια και τους στρέφουν ενάντια σε αγωνιστές που διεκδικούν τη ζωή και τα δικαιώματά τους. Ολική επιστροφή στο 1900 και πιο πριν. Θέλετε να βγάλετε στην παρανομία το απεργιακό δικαίωμα και να νομιμοποιήσετε την απεργοσπασία. Αυτό κι αν είναι εξυγχρονισμός. Το αντεργατικό νομοσχέδιο που σήμερα ετοιμάζεστε να ψηφίσετε είναι ένα νομοσχέδιο, μας είπε ο Υπουργός Εργασίας, της σύγχρονης εποχής. Αν ήταν έτσι, τότε γιατί οι όροι δουλειάς γυρνούν έναν αιώνα πίσω, μετατρέποντας τους εργαζόμενους σε σκλάβους τον 21ο αιώνα, με αύξηση αντί για μείωση του χρόνου εργασίας, με δουλειά από ήλιο σε ήλιο, με συνδικαλιστικές διώξεις και απεργοσπασία. Στη σύγχρονη εποχή της τεράστιας ανάπτυξης της τεχνολογίας και της επιστήμης, σύγχρονο είναι να μειώνεται ο χρόνος εργασίας. Σύγχρονο είναι το 7ωρο, το πενθήμερο, το 35ωρο. Σύγχρονο είναι να εξασφαλίζεται δουλειά για όλους με ικανοποιητικούς όρους αμοιβής και δικαιώματα και όχι να γυρνάμε σε συνθήκες δουλειάς του μεσαίωνα. Γι' αυτό το έκτρωμά σας θα μείνει στα χαρτιά, όπως και τόσοι άλλοι άδικοι νόμοι πριν από αυτόν.